Να σε πάω στους Αγίους Θεοδωρούς. Βεβαίως. Εκεί όμως δεν έχουμε καλά νέα, δυστυχώς. Εκεί οι αρχές προβληματίζονται και έχει ξεκινήσει από χθες μία έρευνα από τη στιγμή που βρέθηκε νεκρή. Νεκρή μέσα στο σπίτι της μία 35χρονη γυναίκα. Πρώην μοντέλο, βεβαίως. Ο καλός συνάδελφος, ο Θήμιος ο Τσάρμπος από το Οικόρυνθος θα μας δώσει όλο το ρεπορτάζ. Καλημέρα, Θήμιο. Καλημέρα, Θήμιο. Καλημέρα, δεν προτιμάτε να συνεχίσουμε, μιλάμε για το ωραίο δικαστήριο αυτό, μπροστά από αυτό το πολύ όμορφο σπίτι. Δεν ξέρω αν το είδατε και το σπίτι προηγουμένως. Ήταν πραγματικά εντυπωσιακό. Λοιπόν, ναι, τι έχουμε τώρα, ένα θρίλερ σε εξέλιξη στους Άγιους Θεοδώρους, όταν μια γυναίκα 35 με 37 ετών βρέθηκε νεκρή από την οικιακή βοηθό που πήγε να καθαρίσει το σπίτι. Κάλεσε την αστυνομία, ήρθε ασθενοφόρο του ΕΚΑΒ για να διαπιστώσει ότι ήδη είχε χάσει τη ζωή της. Η σωρός της μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο Κορίνθου για τη διενέργεια νεκροψίας νεκροτομής. Οι πηγές μας στην αστυνομία δεν έχουν εξαιρέσει οποιοδήποτε ενδεχόμενο. Πάντως αυτό που έχει συζητηθεί από όλο τον κόσμο είναι ότι η συγκεκριμένη οικογένεια έχει δοκιμαστεί πάρα πολύ από την τύχη. Μάλιστα. Πριν από αρκετά χρόνια ο αδερφός της κοπέλας υπηρετούσε τη στρατιωτική του θητεία στην Κύπρο και εκεί έχασε τη ζωή της. Ενώ πριν από 2 χρόνια έφυγε από τη ζωή και ο πατέρας της και η μητέρα της βρίσκεται στο νοσοκομείο της Αττικής με καρκίνο σε πολύ άσχημη κατάσταση. Πάντως, όπως και να έχει, Θήμιο μου, θα μείνουμε, γιατί ίσως και να μην πρέπει να προχωρήσουμε και σε άλλες λεπτομέρειες. Όχι, καλά κάνεις και μας δίνεις το ρεπορτάζ. Λέω εμείς, καλύτερα να μείνουμε στην αναμονή της νεκροψίας νεκροτομής που θα γίνει για να διαπιστωθεί τι έχει γίνει με αυτή την άτυχη γυναίκα. Τώρα, ό,τι και να πούμε, χάσει τη ζωή της, αλλά όπως είπες και σε αυτό θα μείνουμε. Ότι οι αρχές ερευνούν τα πάντα, δηλαδή είτε πρόκειται για αυτοχειρία είτε πρόκειται για εγκληματική ενέργεια. Να είσαι καλά, Θήμιο μου, και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε ευχαριστούμε πολύ. Πολύ νωρίς το πρωί μας έδωσες όλο το ρεπορτάζ.